Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το βίντεο θα εξετάσουμε με απλή γλώσσα και συγκεκριμένα παραδείγματα τον τρόπο που ο Κορνήλιος Καστοριάδης ερμηνεύει τον Πλάτωνα, εστιάζοντας ιδιαίτερα στον πολιτικό. Θα δούμε πού συναντιούνται και πού συγκρούονται δύο λογικές, η αθηναϊκή δημοκρατία της συλλογικής απόφασης και η πλατωνική ιδέα της διακυβέρνησης από τον ειδικό. Στόχος είναι να φύγουμε με ένα σαφές ερώτημα. Ποιος ορίζει τελικά τους κανόνες της πόλης? Οι πολίτες ή οι γνώστες? Θα παρουσιάσουμε συνοπτικά την κριτική του Καστοριάδη στον Πλάτωνα, θα εξηγήσουμε έννοιες όπως αυτονομία και ετερονομία, θα δούμε πώς λειτουργεί η πλατωνική μέθοδος στον πολιτικό και θα κλείσουμε με συμπεράσματα χρήσιμα για τον σημερινό θεατή. Αθήνα, Πλάτωνας και ο κόμπος της γνώσης. Η κλασική Αθήνα εισάγει κάτι πρωτόγνωρο. Οι πολίτες θεσπίζουν οι ίδιοι τους νόμους τους, με δημόσια συζήτηση και ψήφο. Αυτό λέγεται αυτοθέσμηση ή πιο απλά αυτονομία. Το αντίθετο είναι η ετερονομία. Οι κανόνες έρχονται απ' έξω, από παράδοση, θρησκεία ή από λίγους ειδικούς που υποτίθεται ότι ξέρουν καλύτερα. Ο Πλάτωνας στην πολιτεία και στον πολιτικό προβάλλει την ιδέα ότι η πόλη πρέπει να κυβερνιέται από εκείνον που γνωρίζει, τον αληθινό πολιτικό. Με απλά λόγια, αντί για πολίτες που συναποφασίζουν, ειδικός που αποφασίζει. Παράδειγμα, μία πόλη πρέπει να ρυθμίσει τη ρύπανση του ποταμού της. Η αθηναϊκή λογική λέει, ακούμε τους ειδικούς, αλλά οι πολίτες αποφασίζουν. Η πλατωνική λογική, όπως τη διαβάζει ο Καστοριάδης, γέρνει προς τον ειδικό που κατέχει την τέχνη του κυβερνάν. Τι κάνει ο Πλάτωνας στον πολιτικό? Στον πολιτικό, ο Πλάτωνας αναζητά την τέχνη της διακυβέρνησης. Χρησιμοποιεί μεθοδική διαίρεση των τεχνών, παραδείγματα και μύθους και καταλήγει σε μία σύνθετη εικόνα. Ο καλός κυβερνήτης μοιάζει με υφαντή που συνθέτει χαρακτήρες και δυνάμεις στην πόλη, συνδυάζοντας θάρρος και σοφροσύνη. Η ουσία όμως μένει. Υπάρχει τέχνη του κυβερνάν και όποιος την κατέχει, κυβερνά ορθά. Ο Καστοριάδης εκτιμά τη μεθοδικότητα, αλλά λέει ότι η μορφή υπηρετεί ένα περιεχόμενο. Το σκηνικό στείνεται έτσι, ώστε η ειδική γνώση να παίρνει φυσικά το πάνω χέρι έναντι του Δήμου. Παράδειγμα, στο δημόσιο σχολείο χρειαζόμαστε παιδαγωγούς και επιστήμονες. Αλλά το πλαίσιο, οι βασικοί κανόνες, τίθενται πολιτικά από την κοινωνία, όχι μόνο από τους ειδικούς. Αυτονομία εναντίον ετερονομίας. Αυτονομία σημαίνει να ξέρουμε ότι οι νόμοι μας είναι δικό μας έργο και ότι μπορούμε να τους αλλάξουμε με δική μας ευθύνη. Ετερονομία σημαίνει ότι οι νόμοι θεωρούνται δεδομένοι επειδή προέρχονται από ανώτερη αρχή ή από ειδική γνώση. Για τον Καστοριάδη, ο Πλάτωνας τίνει προς την ετερονομία. Νομιμοποιεί την πολιτική με βάση την υπεροχή της γνώσης των λίγων. Παράδειγμα κλειδί. Σε ένα νοσοκομείο εμπιστευόμαστε τον χειρουργό στο χειρουργείο, προφανώς. Όμως ποιος αποφασίζει για την πρόσβαση, τη χρηματοδότηση, τα κριτήρια προτεραιότητας? Εκεί δεν αρκεί η τεχνική τέχνη του ειδικού, εκεί χρειάζεται κοινός δημοκρατικός καθορισμός. Η κριτική ως αποδόμηση, όχι ως μηδενισμός. Ο Καστοριάδης δεν απομυθοποιεί τον Πλάτωνα από εμπάθεια, τον παίρνει πολύ σοβαρά και τον διαβάζει γραμμή προς γραμμή. Υποστηρίζει όμως ότι πίσω από την εντυπωσιακή φιλοσοφική μορφή κρύβεται μια πολιτική επιλογή. Η διοίκηση της πόλης στηρίζεται στην υπεροχή της ειδικής γνώσης, όχι στη συλλογική αυτοκυβέρνηση των πολιτών. Άρα ο στόχος της κριτικής είναι να ξανατεθεί στο κέντρο το δημοκρατικό ερώτημα. Ποιος θεσπίζει τους νόμους? Ο μεικτός ύστερος Πλάτων και τα όρια του. Ακόμη και φιλικές προς τον Πλάτωνα αναγνώσεις παραδέχονται ότι ο ύστερος Πλάτωνας μιλά για μίξη και μέτρο. Η πολιτική είναι τέχνη σύνθεσης αντιθέτων.
Ωστόσο, κατά τον Καστοριάδη, ο άξονας της ειδικής τέχνης του κυβερνάν παραμένει ισχυρός. Δεν επιστρέφουμε στη λογική «ο Δήμος θεσπίζει». Και αυτό είναι το βασικό κεντρί της κριτικής του. Συμπεράσματα. Η διαφωνία δεν είναι λεπτομέρεια, είναι πολιτική. Ο Πλάτωνας οργανώνει την πόλη γύρω από την υπεροχή της γνώσης, ενώ η Αθήνα γύρω από την ευθύνη των πολιτών. Η φιλοσοφική μορφή έχει βάρος. Οι μέθοδοι του Πλάτωνα μας κατευθύνουν προς την ιδέα μιας τέχνης του κυβερνάν που ανήκει στους λίγους. Η αυτονομία είναι δύσκολη αλλά αναντικατάστατη. Οι ειδικοί είναι πολύτιμοι ως σύμβουλοι, όχι ως αντικαταστάτες των πολιτών. Τροφή για σκέψη. Αν ο Πλάτωνας μας καλεί να εμπιστευτούμε το γνώστη, ο Καστοριάδης μας καλεί να κρατήσουμε την πόλη στα χέρια μας, από ευθύνη, όχι από αλαζονία. Αυτό ήταν το πείραμα των Αθηναίων. Αυτό παραμένει το στίχημα των σύγχρονων δημοκρατιών. Σας ευχαριστούμε θερμά που παρακολουθήσατε.